Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Αρχίζει τώρα το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της δημόσιας ραδιοτηλεόρασης και θα δούμε μαζί τους τίτλους των πιο σημαντικών θεμάτων της ημέρας. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον για τους μαθητές που φοιτούν στο γυμνάσιο Ρίζο Καρπάσου επιδεικνύουν μαθητές από άλλες χώρες που συμμετέχουν στο ευρωπαϊκό πρόγραμμα Comenius, που διοργανώνεται για τέταρτη φορά. Οι μαθητές από άλλες χώρες παρακολούθησαν βίντεο από τις δραστηριότητες των μαθητών εντός του συρματοπλέγματος. Τα σύνορα στην Ευρωπαϊκή Ένωση καταργήθηκαν. Η διαχωριστική γραμμή στην Κύπρο όμως υπάρχει, όπως και μαθητές που φοιτούν σε κατεχόμενο σχολείο. Αυτό ήταν το μήνυμα που έστειλαν στους συμμαθητές και τους καθηγητές τους από τη Ρουμανία, την Πολωνία, την Ισπανία, την Ιταλία και τη Φιλανδία, τα παιδιά από το γυμνάσιο Ριζοκαρπάσου, που έσμιξαν σήμερα για τέταρτη φορά στα πλαίσια του ευρωπαϊκού προγράμματος Comenius. Το κάθε σχολείο ετοίμασε φιλμάκι όπου τα παιδιά συστήνονταν και έδειχναν στιγμές από τις δραστηριότητές τους και τη ζωή στο σχολείο. Το ότι ταξιδεύουμε και μπορούμε να γνωρίσουμε άτομα από άλλες χώρες, αυτό είναι μεγάλο πράγμα για εμάς. Τι σας προσφέρουν αυτά τα ταξίδια? Εμπειρίες, γνώσεις και αποκομούμε οτιδήποτε μπορούμε να είμαστε σαν φουσκάρια. Το γυμνάσιο Ριζοκαρπάσου είναι επικεφαλής εταίρος της δράσης. Διαφορετικό και το ίδιο, μέσα στο συρματόπλεγμα. Οι μαθητές από τις άλλες χώρες έδειξαν ιδιαίτερα ενδιαφέρον, μας λένε τα παιδιά. Ότι λειτουργεί κανονικά, όπως και τα άλλα σχολεία στις ελεύθερες περιοχές. Το ότι δεν έχουμε κάποιο χώρο για να πηγαίνουμε στον ελεύθερο μας χρόνο, το γνωρίζω. They live under Turkish occupation and they try to lead a normal life under the circumstances. Our dream is for our country to reunite and for all of us, Greek and Turkish Cypriots, to live together again in a common homeland. Τα παιδιά έσμιξαν, έπαιξαν και γνώρισαν καλύτερα το ένα το άλλο και ίσως με τον τρόπο αυτό γεννηθούν φιλίες για μια ζωή.